Πάμε λοιπόν να δούμε εξ αρχής ένα πολύ σημαντικό μηχανισμό του NLP, που είναι ο μηχανισμός της γενίκευσης. Και θα σας πω ακριβώς τι εννοώ. Για να οδηγηθούμε στη φροντίδα της υγείας μας, πρέπει πρώτα απ' όλα να αναγνωρίσουμε ότι έχουμε πρόβλημα υγείας. Ίσως σας ακούγεται λίγο περίεργο όλο αυτό που λέω, αλλά πιστέψτε με, δεν είναι καθόλου, και αυτό το επιβεβαιώνει μια έρευνα της Ελληνικής Στατιστικής Αρχής το 2014, όπου ο μισός περίπου πληθυσμός δήλωσε ότι πάσχει από ένα τουλάχιστον χρόνιο νόσημα. Παρ' όλα αυτά, η συντριπτική πλειοψηφία θεωρούσε ότι έχει πολύ καλή υγεία, το 74,8%. Και γιατί είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε ή να αντιληφθούμε τα προβλήματα υγείας μας γενικότερα, αλλά και όσο πιο νωρίς γίνεται? Διότι η ύπαρξη προβλημάτων υγείας επηρεάζει τη ζωή μας με κάθε τρόπο και σε κάθε επίπεδο. Για παράδειγμα, ένα άτομο με γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση ξεκινάει συνήθως με καούρες, μπορεί να υπάρξει κάποιος πόνος, σιγά σιγά μπορεί να κάνει και βήχα, ειδικά το βράδυ. Ο βήχας και οι πόνοι μπορεί να έχουν αντίκτυπο στον ύπνο μας, στην ποιότητα του ύπνου. Σιγά σιγά αρχίζουμε και εκνευριζόμαστε λίγο, έτσι γινόμαστε λίγο πιο ευερέθιστοι. Ίσως όλο αυτό έχει αντίκτυπο και στην εργασία μας, γιατί αν δεν έχεις κοιμηθεί, αν δεν μπορείς να φας καλά, αν έχεις πόνους, αν έχεις καούρες, δεν είναι και πολύ εύκολο. Συνήθως αυτά τα άτομα καταλήγουν σε κάποιο γιατρό, παίρνοντας κάποια αγωγή, ευτυχώς που υπάρχει στην προκειμένη, και γίνονται καλά για κάποιο χρονικό διάστημα. Βέβαια, στο ενδιάμεσο δεν ξέρουν ακριβώς τι να φάνε, δεν καταλαβαίνουν τι τους πειράζει και συνήθως καταλήγουν να τρώνε τα πάντα και ό,τι γίνει. Και αφήνουν τα πράγματα να κυλήσουν έτσι. Να θυμίσω βέβαια ότι η φαρμακευτική αγωγή γιατρεύει μόνο το σύμπτωμα και όχι την αιτία. Άρα, είναι χρήσιμο να γνωρίζετε ότι το 80% των αποτελεσμάτων αντιστοιχεί στο 20% των αιτιών. Αντιλαμβάνεστε όμως λοιπόν την ταλαιπωρία αυτού του ανθρώπου, πόσο μειώνεται η ποιότητα ζωής του? Αυτή που σας είπα είναι μια τυπική εικόνα ενός ατόμου με ενοχλήσεις στο στομάχι και υπάρχουν φυσικά και πολλές άλλες τέτοιες εικόνες. Όταν λοιπόν θεραπεύσουμε ένα πρόβλημα υγείας στην αρχή του, ο χρόνος ίασης είναι γρήγορος, είναι μικρός, οι αλλαγές που χρειάζεται να κάνουμε στην καθημερινότητά μας μικρές, συνεπώς και η αντίσταση να τις κάνουμε είναι αρκετά μικρότερη. Στην αντίθετη περίπτωση, όταν έχουμε καταλήξει σε ένα χρόνιο πρόβλημα, αντιλαμβάνεστε ότι η αντίσταση του ανθρώπου είναι μεγάλη, γιατί και οι αλλαγές συνήθως είναι μεγάλες και φυσικά μας παίρνει πολύ παραπάνω χρόνο. Γι' αυτό πάρα πολύ συχνά συμβουλεύω να ακούτε το σώμα σας όταν σας ψιθυρίζει, για να μην χρειαστεί να το ακούσετε όταν ουρλιάζει. Η υγεία, εκτός των άλλων, καθορίζεται από το πλαίσιο της κοινωνίας, την οικονομική κατάσταση, την κληρονομικότητα και πολλούς άλλους παράγοντες. Παραδείγματος χάρη, ένα άτομο με χαμηλό εισόδημα θα φροντίσει να φτιάξει το πρόβλημα που έχει στη μέση του και να αφήσει κατά μέρος την ψωρίαση, γιατί αυτό που τον ενδιαφέρει είναι να επιβιώσει, να δουλέψει. Αντίστοιχα, ένας μαραθωνοδρόμος μπορεί να χρειαστεί να φτιάξει τη μυοσκελετική του κατάσταση και να αφήσει ένα δερματικό νόσημα στην άκρη. Ένα άλλο παράδειγμα και εντελώς τυπική εικόνα είναι αυτή των γυναικών με πολύ χαμηλή φερριτίνη, η οποία είναι η αποθήκη του σιδήρου, όπου εκεί παρατηρούμε ότι δεν δίνουν καμία σημασία, είτε γιατί δεν τους είπαν ότι χρειάζεται να δώσουν σημασία, είτε γιατί δεν έχουν οι ίδιες αντιληφθεί πόσο σοβαρή έλλειψη είναι και πού μπορεί να οδηγήσει. Αυτό λοιπόν που με βεβαιότητα ρωτάω τους ασθενείς μου είναι σε ποια κατάσταση θα ένιωθαν υγιείς, τι θεωρούν υγεία για τους ίδιους και ποια είναι η υγεία που μπορούν να φτάσουν. Στη συνέχεια τους υποδεικνύω σίγουρα τι είναι νοσηρότητα. Είναι σημαντικό να ξέρουν τι πράγματι είναι επικίνδυνο. Με βεβαιότητα τους λέω πού θα μπορούσε ίσως να οδηγήσει όλο αυτό και από εκεί και πέρα είναι στο χέρι τους αν θα κάνουν κάτι ή όχι. Κλείνω λοιπόν το πρώτο μέρος της ομιλίας μου, καλώντας σας να αναρωτηθείτε τι σημαίνει για εσάς υγεία, ποια είναι τα χαρακτηριστικά που θα έπρεπε να έχετε για να μπορείτε να είστε υγιείς σύμφωνα με τα δικά σας μέτρα και σταθμά και τελικά είστε πρόθυμοι να κάνετε ό,τι χρειάζεται για την υγεία σας. Επίσης, σας καλώ να αναλογιστείτε πόσο πιο εύκολα θεραπεύουμε κάποιο πρόβλημα στην αρχή του παρά όταν έχει γίνει πολύπλοκο και πόση ταλαιπωρία τελικά γλιτώνουμε. Στο δεύτερο μέρος πάμε να μιλήσουμε για τα χρόνια νοσήματα. Ως χρόνια νοσήματα
ορίζονται οι ασθένειες οι οποίες διαρκούν πάνω περισσότερο από 3 μήνες. Εξορισμού αντιλαμβάνεστε ότι η λίστα είναι πάρα πολύ μεγάλη. Επίσης, οι χρόνιες ασθένειες αποτελούν πρωταρχική αιτία θανάτου και νοσηρότητας σε παγκόσμιο επίπεδο και επίσης ένας στους 2 ενήλικες θα εμφανίσει κάποια στιγμή στη ζωή του κάποιο χρόνιο νόσημα. Τα στοιχεία του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας δείχνουν ότι οι χρόνιες ασθένειες ευθύνονταν για περίπου το 68% των θανάτων παγκοσμίως το 2012, ενώ το 2016 αυτός ο αριθμός ήταν μεγαλύτερος. Τα κυριότερα χρόνια νοσήματα που ταλαιπωρούν τους Έλληνες είναι τα καρδιαγγειακά νοσήματα, ο καρκίνος, οι χρόνιες παθήσεις πνευμόνων, ο διαβήτης, η αρθρίτιδα, η οστεοπόρωση, άλλες μυοσκελετικές παθήσεις και οι χρόνιες νευρολογικές διαταραχές. Η λίστα όμως περιέχει πάρα πολλά νοσήματα, όπως και πολλά ακόμα. Ας δούμε κάποια, όπως είναι όλα τα αυτοάνοσα, η ελκώδη-κολίτιδα, η νόσο Crohn, ο ερθηματώδης λύκος, η ρευματοειδής αρθρίτιδα, η χρόνια υπνία, η ενδομητρίωση, τα νοσήματα του θηροειδούς, κατάθλιψη, παχυσαρκία, επίσης οι χρόνιες δερματικές παθήσεις, οι χρόνιες φλεγμονές και διάφορα σύνδρομα, όπως το σύνδρομο της χρόνιας κόπωσης, ευερέθης του εντέρου, χρόνιου πόνου, πολικυστικών οθικών. Λόγω της φύσης τους, τα χρόνια νοσήματα επηρεάζουν με πολλούς τρόπους τη ζωή και την ψυχολογία των ασθενών. Επηρεάζουν την εργασία τους, τις διαπροσωπικές τους σχέσεις και την ανεξαρτησία τους, διαταράσσοντας την ομαλότητα του τρόπου ζωής τους και αλλοιώνοντας την ποιότητα ζωής τους. Ορισμένοι ασθενείς δεν μπορούν να συνεχίσουν τη ζωή τους με τους ρυθμούς και τις συνήθειες που είχαν υιοθετήσει πριν νοσήσουν, και το γεγονός αυτό τους οδηγεί σε χαμηλή αυτοεκτίμηση, σε φόβο, ανασφάλεια, αβεβαιότητα για το μέλλον, στρες, άγχος, θυμό, απώλεια της ευχαρίστησης που απορρέει από τις καθημερινές δραστηριότητες και τελικά απομόνωση από το κοινωνικό περιβάλλον. Παρόμοια συναισθήματα ενδέχεται να βιώνουν και οι ασθενείς που είναι σε αρχικά στάδια της νόσου και μάλιστα είναι και ρυθμισμένοι με τη φαρμακευτική τους αγωγή. Από μελέτες επίσης έχει παρατηρηθεί ότι τα χρόνια νοσήματα οδηγούν σε υψηλά επίπεδα άγχους και κατάθλιψης, ενώ παράλληλα μειώνουν σημαντικά την ικανότητα και την απόδοση των ατόμων αυτών στον εργασιακό τομέα. Συχνά τα συμπτώματα της κατάθλιψης παραβλέπονται είτε επειδή επισκιάζονται από την ασθένεια, είτε επειδή λανθασμένα θεωρούνται αναμενόμενα συναισθήματα ενός ατόμου με χρόνια νόσο. Ακόμα λοιπόν και αν δεν έχετε κάποιο χρόνιο νόσημα και απλά ένα πρόβλημα υγείας που ανέφερα σε κάποια φάση της ζωής σας, είναι ικανά αυτά τα συναισθήματα να σας κάνουν να αλλάξετε, να βελτιώσετε την υγεία σας? Είναι μάλλον αρκετά τα άτομα τα οποία βιώνουν όλα τα προαναφερόμενα δυσάρεστα συναισθήματα, αλλά δεν δίνουν σημασία γιατί έχει γίνει δεύτερη φύση τους. Κάποιοι μάλιστα έχουν και έντονους πόνους και ακόμα και αυτό το κάνουν δεύτερη φύση τους, το παραβλέπουν. Αυτό συνήθως συμβαίνει γιατί τους είπαν ότι τώρα την παντρεύτηκε στην αρθρίτιδα. Έχεις ευερέθει στο έντερο, δεν νομίζω ότι θα σου περάσει ποτέ. Ή το κλασικό ότι η κόπωση έρχεται με την ηλικία, όπως και τα προβλήματα. Σε άλλα τομέα, όπως της κληρονομικότητας, πολλές φορές ακούμε ότι είναι κληρονομικό, πρέπει να το ξέρεις. Πρέπει να το σκεφτείς ότι θα σου συμβεί. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Σύμφωνα λοιπόν με στοιχεία της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης κοινωνικής ασφάλισης το 2021, το πλήθος των μοναδικών πασχόντων που έχουν ενταχθεί σε τουλάχιστον ένα θεραπευτικό πρωτόκολλο σακχαρόδι διαβήτη τύπου 2 είναι πάνω από 1 εκατομμύριο, περίπου το 10% του πληθυσμού. Και πιστέψτε με, είναι πολύ μεγαλύτερο το ποσοστό, γιατί ακριβώς αυτοί οι άνθρωποι δεν πάνε να κάνουν κάτι γι' αυτό, δεν παίρνουν θεραπεία. Όπως ανέφερα λίγο πριν, θεωρείται εξίσου χρόνιο νόσημα και η παχυσαρκία. Και σύμφωνα με έρευνα της Ελληνικής Στατιστικής Αρχής το 2019, προκύπτει βάσει υπολογισμών του δείκτη μάζας σώματος ότι το 40,8% του πληθυσμού είναι υπέρβαροι και το 16,4% είναι παχύσαρκοι. Δηλαδή, 1 στους 2 άνδρες και 1 στις 3 γυναίκες είναι υπέρβαροι, ενώ 1 στους 6 είναι παχύσαρκος. Επίσης, σε έρευνα που δημοσιεύθηκε αυτό το μήνα μέσω του Διανέωσης, που είναι οργανισμός έρευνας και ανάλυσης σε συνεργασία με το Χωροκόπιο Πανεπιστήμιο, προκύπτει ότι η Ελλάδα είναι η πρώτη, είναι η πρώτη στην Ευρωπαϊκή Ένωση σε παιδική παχυσαρκία και στις πρώτες θέσεις στην παχυσαρκία ενηλίκων.
Δηλαδή, το 63% των Ελλήνων ηλικίας άνω των 18 είναι υπέρβαροι ή παχύσαρκοι. Σκεφτείτε λίγο τι συνέπειες έχουν τα χρόνια αυτόανα νοσήματα στη δική σας ζωή και κυρίως στην καθημερινότητά σας. Τα καλά νέα είναι ότι σύμφωνα με εκτιμήσεις του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, το 80% των πρόωρων συμβάντων καρδιαγγειακών παθήσεων, διαβήτη και εγκεφαλικών μπορούσαν να αποφευχθούν. Επίσης, το μεγαλύτερο ποσοστό όλων σχεδόν των χρόνων νοσημάτων μπορεί να αντιμετωπιστεί και πολλές φορές να θεραπευτεί το άτομο. Και αυτό σας το επιβεβαιώνω, γιατί το έχω δει να συμβαίνει εκατοντάδες έως και χιλιάδες φορές. Ερωτώ λοιπόν, με ποιο τρόπο θα γίνει αυτό? Πριν μιλήσουμε λοιπόν για θεραπεία, ας δούμε σύντομα πώς καταφέρουμε να αποκτήσουμε ένα χρόνιο νόσημα. Οι παράγοντες λοιπόν που παίζουν ρόλο στην εμφάνιση χρόνιων νοσημάτων είναι πολλοί. Ωστόσο, στην εκδήλωσή τους, στο μεγαλύτερο ποσοστό ευθύνεται η μειωμένη πρόσληψη σε θρεπτικά συστατικά, είτε από ελλειπή λήψη τροφής, είτε από λήψη τροφής τα οποία είναι κενά σε θερμίδες που λέμε. Δηλαδή, είναι τρόφιμα τα οποία δεν έχουν θρεπτικά συστατικά, όπως τα junk, τα επεξεργασμένα, συσκευασμένα. Επίσης, στο μεγαλύτερο ποσοστό ευθύνεται η έκθεση σε τοξικούς παράγοντες, όπως η χρόνια λήψη φαρμάκων και η κατανάλωση σε τρόφιμα με πολύ αυξημένο φορτίο σε χημικά και η έλλειψη άσκησης. Γενικώς, όλα τα παραπάνω οδηγούν νομοτελειακά σε αυξημένα επίπεδα φλεγμονών και στα περισσότερα χρόνια νοσήματα, αν όχι σε όλα, οι φλεγμονές είναι η χαρακτηριστική εικόνα. Εδώ λοιπόν και πολλά χρόνια είναι ξεκάθαρο ότι η κατάσταση υγείας μας συνδέεται άμεσα κυρίως με τον τομέα της επιγενετικής και λιγότερο με τον τομέα της γενετικής. Η επιγενετική είναι η μελέτη του τρόπου με τον οποίο το περιβάλλον και η συμπεριφορά μπορούν να προκαλέσουν αλλαγές στη λειτουργία των γονιδίων μας και είναι ουσιαστικά ο τρόπος ζωής μας. Π.χ. αν γυμναζόμαστε ή όχι, αν έχουμε στρες, αν μένουμε σε επαρχία ή σε πόλη που έχει ρήπους, αν τρώμε σωστά, αν γυμναζόμαστε, όπως είπα κλπ. Οι επιγενετικές αλλαγές μπορούν να είναι αναστρέψιμες. Η γενετική, απ' την άλλη, είναι η μελέτη των γονιδίων μας, η κληρονομικότητά μας. Και τουλάχιστον μέχρι σήμερα, οι αλλαγές δεν μπορούν να είναι αναστρέψιμες. Ο παράγοντας λοιπόν που παίζει καθοριστικό ρόλο στην εκδήλωση προβλημάτων υγείας και ειδικά χρόνιων νοσημάτων είναι ο τρόπος ζωής μας. Η Αμερικανική Εταιρεία για την Έρευνα του Καρκίνου έχει δημοσιεύσει πολλές στατιστικές έρευνες που δείχνουν σαφώς ότι πάνω από το 60% των διαγνωσμένων νεοπλασιών, καρκίνων, δεν οφείλεται σε γενετικούς παράγοντες, αλλά σε επιγενετικούς, δηλαδή στον τρόπο ζωής των ασθενών. Στο 2022 υπάρχουν εκατοντάδες τρόποι να γίνουμε καλά. Αρκετά χρόνια πια έχουμε τόσες γνώσεις και εργαλεία στα χέρια μας, που είναι απίστευτα δύσκολο να μην αντιμετωπίσουμε κάποιο πρόβλημα υγείας. Έχουμε λοιπόν φτάσει στην εποχή των εξατομικευμένων θεραπείων μέσω της ιατρικής ακριβίας. Παρέχουμε λοιπόν εξατομικευμένα θεραπευτικά προγράμματα διατροφής, τα οποία μπορούν να βασίζονται εκτός από τα ιατρικά διατροφικά ιστορικά, σε εξετάσεις μεταβολομικής, μέσω της οποίας μπορούμε να δούμε με ακρίβεια τι επιπτώσεις έχει ο τρόπος ζωής μας στον οργανισμό μας, όπως και πλήθος άλλων πληροφοριών σχετικών με την υγεία μας και πώς χρειάζεται να επέμβουμε με ακρίβεια για βέλτιστη υγεία. Επίσης, έχουμε τις γονιδιακές εξετάσεις, μέσω των οποίων, ανάλογα το είδος της εξέτασης, μπορούμε να εντοπίσουμε αν υπάρχουν γονιδιακές ανομαλίες ή πιθανές μεταλλάξεις στο DNA μας και μπορεί αυτές να καταλήξουν σε γενετικές παθήσεις. Και έχουμε και τις εξετάσεις της διατροφογενετικής, τα αποτελέσματα των οποίων βοηθούν να κατανοήσεις τις μοναδικές ανάγκες σου, χαρτογραφώντας τα γονίδια σου. Και είναι πολύ ωραία όλα αυτά που σας λέω και όντως συμβαίνουν, αλλά γιατί αντί να γινόμαστε καλύτερα, εμείς γινόμαστε χειρότερα? Και τελικά, αφού όλοι θέλουν να είναι υγιείς, γιατί δεν είναι? Πόσο μάλλον όταν έχουμε όλα αυτά τα εργαλεία στα χέρια μας. Κρατήστε λίγο αυτό το ερώτημα, γιατί θα ακούσετε κάτι ακόμα πιο παράδοξο. Υπάρχουν λοιπόν κάποιες αξίες που διέπουν τον ανθρώπινο οργανισμό. Κάποιες από αυτές είναι οι εξής. Η φύση του ανθρώπινου οργανισμού είναι να επιβιώνει και να παραμένει υγιής με κάθε κόστος. Γι' αυτό έχουμε και πάρα πολλά εφεδρικά συστήματα. Ένα πολύ απλό παράδειγμα είναι ότι όταν είμαστε σε νηστεία, αντί να λιποθυμάμε ή να αρρωσταίνουμε, ο οργανισμός ρίχνει το ρυθμό μεταβολισμού, ώστε να δουλεύει σπαταλώντας πολύ λίγη ενέργεια, στο ρελαντί που λέμε, και με αυτόν τον τρόπο να παραμένει σε σταθερή κατάσταση.
Άλλη μία αρχή είναι ότι ο σκοπός του ανθρώπινου οργανισμού είναι να δαπανά τη μικρότερη δυνατή ενέργεια. Κοινώς του αρέσει πάρα πολύ να κάνει οικονομία. Γι' αυτό και η ρουτίνα σε κάποιες συνήθειες, οι συνήθειες δηλαδή, είναι πολύ σημαντική για την υγεία μας. Επίσης, ακόμα και να αρρωστήσουμε, νοσήσουμε, ο οργανισμός μας έχει τη εκπληκτική ιδιότητα να θεραπεύει το όποιο πρόβλημα. Γι' αυτό και καθημερινά δημιουργούμε φθορές, αλλά καθημερινά το σώμα μας θεραπεύει. Γιατί αλλιώς θα έχουμε καταλήξει να είμαστε μόνιμα άρρωστοι. Όταν λοιπόν υπάρξουν οι κατάλληλες συνθήκες, το σώμα αυτοθεραπεύεται. Με βάση λοιπόν τα παραπάνω, ίσως αντιληφθήκατε το γεγονός ότι το να καταφέρουμε να αποκτήσουμε χρόνια νοσήματα, δεδομένων ειδικά των συνθήκων που έχουμε πλήθος αγαθών, υγιεινή, έτσι, κοινωνική ευημερία στο βαθμό που υπάρχει, είναι πραγματικά εξαιρετικά δύσκολο και μπράβο μας. Και αυτό διότι είναι εκπληκτικοί οι μηχανισμοί που υπάρχουν μέσα μας και είναι απόλυτα υπέρ μας. Μας παίρνει λοιπόν χρόνια να αποκτήσουμε κάποιο πρόβλημα υγείας, με ελάχιστες εξαιρέσεις βέβαια, και θέλει πραγματικά μεγάλη προσπάθεια να το καταφέρουμε. Ο οργανισμός δεν είναι τόσο καταπληκτικός που ακόμα και όταν φτάσουμε στον αυξημένο βαθμό νοσηρότητας, αν προσφέρουμε στον οργανισμό μας τις κατάλληλες συνθήκες, το σώμα ξεκινά με ταχύ ρυθμό τη θεραπεία και έτσι βλέπεις άτομα με νόσο Crohn, με αρθρίτιδα, με ψωρίαση, εκεί που έκαναν χρόνια να εκδηλώσουν, να εξελιχθεί αυτή η αρρώστια, η χρόνια νόσος, βλέπεις ξαφνικά σε 3 με 6 μήνες να γίνονται καλά, ακόμα και να θεραπεύονται. Επίσης, το γεγονός ότι αρρωσταίνουμε όλο και περισσότερο δείχνει σε τι ισορροπία βρισκόμαστε σε σχέση με τη φύση, σε σχέση με τη δική μας ατομική φύση, αλλά και με τους ανθρώπους γύρω μας. Και τελικά, λοιπόν, ξαναρωτάω. Αφού εύλογα όλοι θέλουν να είναι υγιείς, γιατί δεν είναι? Γιατί τα ποσοστά είναι μόνιμα αυξημένα, με όλα αυτά τα εργαλεία στα χέρια μας, με τόση γνώση δωρεάν, πόσες διατροφές υπάρχουν δωρεάν στο διαδίκτυο, πόσα προγράμματα εκγύμνασης. Όλοι οι τρόποι είναι δωρεάν, όλη η πληροφορία είναι στο διαδίκτυο. Όταν ξεκίνησα λοιπόν να εργάζομαι ως διατροφολόγος, παρατηρούσα ότι ο κόσμος παλινδρομούσε. Τι εννοώ? Ερχόντουσαν στο γραφείο μου, τους έδινα το πρόγραμμα, το έκαναν. Πράγματι έχαναν το βάρος που ήθελαν ή έφευγαν τα συμπτώματα για τα οποία είχαν έρθει σε μένα και όλα καλά. Όταν έφυγαν λοιπόν όμως από μένα, μετά από κάποιο εύλογο χρονικό διάστημα, ξανά έπαιρναν το βάρος και ξανά επανερχόντουσαν τα συμπτώματα. Όλη αυτή η εικόνα με απογοήτευε πάρα πολύ, ομολογώ. Οπότε σκεφτόμουν ότι κάτι πρέπει να γίνει, κάτι πρέπει να κάνω γι' αυτό. Κάπως πρέπει να πείθω τον κόσμο. Έτσι στράφηκα στην θεραπευτική διατροφολογία και στην ιατρική ακριβίας και συγκεκριμένα τη μεταβολομική, όπου ξεκίνησα λοιπόν να δουλεύω με αυτά τα εργαλεία στα χέρια μου, τα πολύ σημαντικά, και σκεφτόμουν ότι, έχοντας αυτά τα εργαλεία στο χέρι μου, ο κόσμος πλέον θα αλλάζει συνήθειες. Τέλος. Δεν υπάρχει άλλη επιλογή, γιατί είναι πολύ σημαντικά. Πράγματι, αρχικά ο κόσμος ήταν πολύ πιο εύκολη η αλλαγή. Κρατούσαν τις αλλαγές που έκαναν και έκαναν τις αλλαγές με πολύ μεγαλύτερη ευκολία. Αυτό είναι σημαντικό να τονίσω. Και όσο λοιπόν ήμασταν στη συνεργασία, ήταν όλα καλά. Ένα κάποιο ποσοστό έκανε και μόνιμες αλλαγές. Στο μεγαλύτερο όμως ποσοστό αυτών των ανθρώπων, αυτό που τους έπιθε ήταν ο φόβος. Γιατί βασισμένοι στο ιστορικό τους και με τα αποτελέσματα των εξετάσεων ακριβίας, μπορούσαμε να περιγράψουμε πώς μπορούσε δυνητικά να εξελιχθεί το οποιοδήποτε πρόβλημα υγείας. Ο πιο εύκολος και σίγουρος τρόπος να πείσεις κάποιον είναι μέσω του φόβου. Δεν το κάναμε για κακό, το κάναμε πάντα για καλό σκοπό. Ωστόσο, δεν ήμουν ικανοποιημένη, γιατί στο δικό μου μυαλό ο φόβος είναι συνδεδεμένος με ανασφάλεια, με ανησυχία, με μια αίσθηση μόνιμης απειλής, ίσως. Και τι γινόταν? Αυτό που γινόταν ήταν ότι πολλοί ασθενείς, όσο ήταν κοντά μας ήταν καλά, αλλά είχαν ουσιαστικά ένα μόνιμο φόβο ότι θα πάθαιναν κάτι αν δεν ήταν κοντά μας. Οπότε, όλη αυτή την κατάσταση προσωπικά τη χαρακτήρισα σαν μια σχέση εξάρτησης, η οποία δεν μου άρεσε. Οπότε, σκεφτόμουν τι άλλο θα κάνω. Επίσης, να τονίσω ότι το να έρθει κανείς στο γραφείο αποφασισμένος ότι θα κάνει αλλαγές, να γίνει καλά δηλαδή, δεν είναι δεδομένο ότι θα το κάνει. Δεν είναι δεδομένο ότι θα ταξιδέψει προς την υγεία.
Και να θυμίσω λοιπόν ότι η υγεία είναι σωματική και ψυχική. Αν είμαι καλά σωματικά, αλλά είμαι μέσα στο άγχος, γιατί φοβάμαι μήπως αρρωστήσω ξανά και έχω άγχος για να κάνω τις εξετάσεις κάθε λίγο και λιγάκι, δεν το χαρακτηρίζεις και η υγεία ακριβώς. Είχα καταλήξει λοιπόν ότι το κλειδί για την ίαση είναι το θετικό κίνητρο. Να θέλουν να κάνουν την οποιαδήποτε αλλαγή, γιατί θα έχουν κέρδος από αυτήν. Με κάποιο τρόπο λοιπόν έπρεπε να δημιουργηθούν κίνητρα. Σκεφτείτε επίσης ότι η ευκαιρία μου να πείσω τον ασθενή να κάνει αλλαγές περιορίζεται στο πρώτο ραντεβού και σε πολύ περιορισμένο χρόνο. Επίσης, πρέπει να σε εμπιστευτεί και να κερδίσεις την εμπιστοσύνη του, γιατί έχει να κάνει με κάτι πολύ ευαίσθητο που είναι η υγεία. Πρέπει λοιπόν, όπως σε πολλά επαγγέλματα, να ρίξεις όλο στα χαρτιά στο πρώτο ραντεβού. Το κομμάτι λοιπόν που μου έλειπε, το κομμάτι του puzzle που μου έλειπε ήταν το NLP. Οι τεχνικές του νευρογλωσσικού προγραμματισμού, οι τεχνικές του νευρογλωσσικού προγραμματισμού ήταν η διαφορά που έκανε τη διαφορά στην αντιμετώπιση των προβλημάτων υγείας και ειδικά στην αντιμετώπιση των χρονίων νοσημάτων. Επίσης, να τονίσω, πολύ σημαντικό για εμένα, ότι ο νευρογλωσσικός προγραμματισμός με κέρδισε γιατί βασίζεται σε επιστημονικά δεδομένα. Στη δομή και λειτουργία του εγκεφάλου, στα νευρονικά δίκτυα και άλλα. Ξεκίνησα λοιπόν να εφαρμόζω τις τεχνικές του NLP σε εμένα πρωτίστως. Να σημειώσω ότι μέχρι εκείνο το σημείο είχα ήδη βελτιώσει την υγεία μου σε ένα ποσοστό 90%, είχε μείνει ένα 10%, το οποίο το κατάφερα και αυτό. Και να συνεχίσω λέγοντας ότι τελικά το ταξίδι προς την υγεία χρειάζεται θετικά κίνητρα. Και το ταξίδι με τα θετικά κίνητρα είναι τελείως διαφορετικό από το ταξίδι με οδηγό το φόβο. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα για να το καταλάβετε. Είναι σαν να σου λένε ότι χρειάζεται να ανέβεις στον Όλυμπο, μια δύσκολη ανάβαση, που χρειάζεται μελέτη, προετοιμασία, κατάλληλο εξοπλισμό κλπ. Γιατί αν δεν τον ανέβεις, θα χάσεις τη δουλειά σου. Υπάρχει η απειλή στη μέση και η καταναγκαστική εργασία. Ενώ πια σου λένε ότι χρειάζεται να ανέβεις στον Όλυμπο, γιατί σε αυτό το ταξίδι θα αξίζει κάθε στιγμή και όταν φτάσεις στην κορυφή θα δεις μια από τις πιο όμορφες εικόνες που έχεις δει ποτέ σου. Ίσως στο ταξίδι κάνεις και φίλους ζωής και σίγουρα θα γίνεις πολύ δυνατός. Η διαφορά λοιπόν είναι τεράστια. Έχεις την όρεξη να κάνεις την αλλαγή και είσαι έτοιμος να υπερπηδήσεις τα εμπόδια που εμφανίζονται στον δρόμο σου. Το παράδειγμα με τον Όλυμπο δεν είναι τυχαίο. Γιατί σε αρκετές περιπτώσεις αντιμετώπισης χρόνων νοσημάτων, τα άτομα έχουν ανεβοκατέβει τον Όλυμπο, εννοώντας ότι έχουν κάνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια. Τα μένα άτομα με το θετικό κίνητρο δεν έχουν πάρει χαμπάρι ότι το έκαναν, συνήθως, ενώ τα άτομα με το φόβο, ναι μεν τα κατάφεραν, αλλά τους πήρε πολύ χρόνο, γύρισαν με πολλά χτυπήματα, θα θυμούνται για πάντα αυτή την ανάβαση και τις δυσκολίες που περάσανε και θα τρέμουν μην τους ξαναζητήσουν να το επαναλάβουν. Η διαφορά λοιπόν συμβαίνει στον τρόπο σκέψης, στην αλλαγή πεποιθήσεων και στην απόκτηση κινήτρου. Και είναι μια πολύ λογική διαδικασία, αν το σκεφτείτε, διότι κάθε σκέψη προϋπάρχει της πράξης. Τι εννοώ? Ότι αν θέλω εγώ, ας πούμε, να πιω νερό, θα σκεφτώ, θα δώσω εντολή στο χέρι μου να κινηθεί, να πάρει το νερό για να το πιω. Ένα άλλο παράδειγμα είναι ότι όταν έχει πρίζεται το έντερό μου ξαφνικά ή έχω ένα κόμπο στο στομάχι, γιατί συνήθως έχει προηγηθεί ένα στρεσογόνο συμβάν ή μια σκέψη, η οποία με έχει πιέσει πάρα πολύ. Πάντα λοιπόν η σκέψη προϋπάρχει της πράξης. Επίσης, κάθε σκέψη είναι συναίσθημα, είναι μια αίσθηση. Ας πούμε, σκέφτομαι ότι δεν έχω καταφέρει να τρώω πιο σωστά και αυτό με κάνει να νιώθω ανασφάλεια, ανησυχία. Επίσης, κάθε συναίσθημα, αίσθηση, είναι και μια ορμόνη, ένας νευροδιαβιβαστής. Και αυτά με τη σειρά τους είναι βιοχημία. Είναι στοιχεία του σώματός μας. Και η βιοχημία του σώματός μας, με τη σειρά της, οδηγεί στην έκφραση, τη σωματική έκφραση. Π.χ. αν κάποιος ντρέπεται, θα συρρικνωθεί το σώμα του, θα κλείσει τους ώμους του. Ιδίως, το ίδιο συμβαίνει συνήθως με το φόβο. Στην έκφραση, λοιπόν, εμπεριέχεται οποιοδήποτε σωματικό σύμπτωμα βιώνουμε, άρα και η νόσος, το πρόβλημα υγείας, είναι άμεσα συνδεδεμένη με τον τρόπο σκέψης μας.
Δημιουργούμε λοιπόν πεποιθήσεις, πιστεύω, λανθασμένα σε ατομικό αλλά και σε συλλογικό επίπεδο ως λαός. Για παράδειγμα, σε συλλογικό πλαίσιο είναι κάποιες πεποιθήσεις που μας κρατούν σε κατάσταση νοσηρότητας, όπως είναι ότι ειδικά τα χρόνια μετά τον πόλεμο, επειδή ο ελληνικός λαός είχε στερηθεί πάρα πολλά, άρχισαν να τρώνε και πλέον το να έχεις κιλά και το να τρως φαγητά ήταν δείγμα ευημερίας. Επίσης, νομίζω ότι ποτέ δεν ήταν στη φιλοσοφία μας, ως λαός δηλαδή, το να γυμναζόμαστε, η συστηματική άθληση. Και επίσης θα αναφέρω οπωσδήποτε τη μυρολατρεία, την έντονη μυρολατρεία. Αναφέρει πολύ συχνά ο κόσμος, «Αχ, αυτό μου έμελε να πάθει, τον γραφτό μου». Και παραιτούνται οποιασδήποτε προσπάθειες. Σε ατομικό πλαίσιο, οι άνθρωποι προβάλλουν υποσυνείδητα πάρα πολλές δικαιολογίες, ώστε να μην προχωρήσουν στη μοίαση, όχι γιατί δεν θέλουν να είναι υγιείς, απλά γιατί θα πρέπει να μπουν από τη ζώνη ασφαλείας τους. Τη βολή μας που λέμε. Ας πούμε, ξεχασμένα τρόφιμα και καλείται αρκετές φορές ξαφνικά να αλλάξει τις διατροφικές του συνήθειες, ζορίζεται αρκετά και είναι και λογικό. Εν κατακλείδη, η υγεία μας είναι ανάλογη των σκέψεών μας. Οι τεχνικές του NLP μας δίνουν τη δυνατότητα να εντοπίσουμε με χειρουργική ακρίβεια, θα έλεγα, τις πεποιθήσεις, τις προβληματικές συμπεριφορές που εμποδίζουν τα άτομα να φτιάξουν την υγεία τους και να παραμείνουν υγιείς και φυσικά μας βοηθά να δημιουργήσουμε κίνητρα. Όταν ξεκινάς κάτι με θετικά κίνητρα, ο στόχος είναι πολύ πιο κοντά και το σώμα σου λαχταρά να φτάσει, λαχταρά να πάει εκεί. Το κίνητρο του κέρδους, ως γνωστόν, είναι ο συντομότερος δρόμος για την επιτυχία, αλλά και την υγεία. Και κάπως έτσι, ενώ για πολλά χρόνια είχα ως αρχή το ρητό του Ιπποκράτη, το οποίο λέει «Πριν θεραπεύσεις κάποιον, ρώτησέ τον αν είναι έτοιμος να αφήσει όλα όσα τον κάνουν να αρρωσταίνει». Πλέον δεν ρωτάω τίποτα, απλά δείχνω το δρόμο και το εκάστοτε άτομο αφήνει όλα αυτά που τον κάνουν να αρρωσταίνει συνειδητά, γιατί τον βαραίνουν στο δρόμο και κάπως έτσι η υγεία αντικαθιστά την οσηρότητα. Όχι παροδικά, αλλά για πάντα.